Γεια σας. Σήμερα θα δούμε ένα βίντεο με μαγικά Google Street. Όπως βλέπετε. Θέλω να σας διατείνω διαλέξει ένα φίλο, οποιαδήποτε, π.χ. αυτό. Και εδώ έχω βγάλει το σας. Με δύο άσους. Και αυτό. Και τώρα θα κάνουμε email το φίλο σας. Να το βάλουμε από πάνω. Να κόψουμε. Να κόψουμε. Και ξέρω όμως να κάνουμε τους δύο άσους. Και θα δείτε ένα εκπληκτικό κόσμο. Δηλαδή με τους άσους. Αφήνω το πρώτο άσο. Αφήνω το άλλο κάτω. Το πάνω προς το πάνω. Αφήνω το δεύτερο. Βάζουμε το πρώτο στο πάνω. Και αυτό που μας μένει να κόψουμε, να θέλουμε, και εκεί που είναι η άση, να τους πιέσουμε και θα βγει από κάτω ένα φύλλο. Και αυτό το φύλλο είναι αυτό που διάλεξε ο Θάτης. Ευχαριστώ. Γεια σας.